Αλεξάνδρα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Από πού είσαι? Είμαι από την Αθήνα. Έχω μεγαλώσει στην Αθήνα, έχω γεννηθεί στην Αθήνα. Αυτά. Πόσο χρονών είσαι? Είμαι 22 στα 23. Πες μου λίγο για την παιδική σου ηλικία, τα παιδικά σου χρόνια. Γενικά είχα μια πολύ όμορφη παιδική ηλικία, η αλήθεια είναι. Πολύ ξέχνιαστη. Είχα μια πολύ ωραία σχέση με τους γονείς μου και τώρα έχω πλέον. Αυτό, έχω να θυμάμαι πολύ όμορφα πράγματα γενικά. Έχω μια αδερφή, με την οποία είμαστε πάρα πολύ κοντά. Και ναι, γενικά είχα μια πολύ ξέχνιαστη, όμορφη παιδική ηλικία. Στο σχολείο? Στο σχολείο, θα σου πω, τα πρώτα χρόνια ήμουν ένα πολύ δημοφιλές παιδί. Σε φάση ότι τσακώνονταν τα κορίτσια ποια θα κάτσει δίπλα μου στο διάλειμμα κτλ. Στην πορεία, πηγαίνοντας προς το γυμνάσιο, ψιλοκόπηκα γενικά από το μαθητικό λίγο σύνολο. Είχα πολύ λίγους φίλους. Είχα την κολλητή μου, που είμαστε ακόμα κολλητές, και μια άλλη πολύ καλή φίλη. Αλλά αν εξαιρέσουμε γενικά το γυμνάσιο από τη μαθητική μου καριέρα, είχα πολύ ωραία σχολικά χρόνια. Δηλαδή και στο Λύκειο μετά απέκτησα πάλι φίλους. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Η Δευτέρα Λυκείου είναι από τα πολύ πολύ όμορφα χρόνια που έχω στο μυαλό μου. Γενικά, ναι, δεν τα έχω με δυσάρεστη χρειά στο μυαλό μου τα μαθητικά μου χρόνια. Ήταν όμορφα. Δημοφιλές παιδί σου. Ήμουν ένα πολύ δημοφιλές παιδί στο δημοτικό, ναι. Ήμουν και σημειοφόρος. Ναι. Είχα αυτή την τιμή τότε, ναι. Πότε άρχισες να καταλαβαίνεις ότι σε ελκύουν οι γυναίκες, τη σεξουαλικότητά σου? Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι το κατάλαβα πολύ μικρή. Θυμάμαι ότι 13 χρονών, σε ένα sleepover που είχα κάνει τότε με την κολλητή μου, είχαμε δει ταινία, είχαμε αράξει, είχαμε καθίσει έτσι όμορφα και ήρεμα. Και καθόμασταν έτσι, κοιτούσαμε το ταβάνι και της λέγω σε κάποια φάση ότι «Κόλλη, να σου πω, έχεις σκεφτεί ποτέ ότι μ' αρέσουν τα κορίτσια?» Και μου λέει «Εγώ να το έχω σκεφτεί?» Και της λέω «Ναι, δεν ξέρω, δεν το έχεις σκεφτεί, ας πούμε». Και μου λέει «Όχι, αλλά μάλλον το έχεις σκεφτεί εσύ για να το λες». Και της λέω «Ναι». Και γενικά από τότε, εμένα έμεινε στο μυαλό μου. Δηλαδή, ποτέ δεν πέρασα τη φάση του να αναρωτηθώ περί του αν όντως είμαι λεσβία, αν π.χ. μ' αρέσουν και τα αγόρια. Ίσα-ίσα κιόλας στο γυμνάσιο, επειδή είχα ένα, ας πούμε, υπήρχε ένα αγόρι που του άρεσα τέλος πάντων και θεωρούσα ότι και εμένα μπορεί να μ' αρέσει. Αλλά εν τέλει δεν πήγε ποτέ πουθενά. Οπότε εκεί όντως έκλεισε στο μυαλό μου και λέω ότι δεν μ' αρέσουν τα αγόρια. Τέλος, το αφήνουμε στην άκρη αυτό το κομμάτι. Και ποτέ δεν ξανααναρωτήθηκα. Δηλαδή, υπήρχε πάντα στο μυαλό μου ότι αυτό είμαι. Στο σχολείο είχες κάνει ποτέ σχέση με αγόρι, είχες ποτέ επαφές? Στο σχολείο, όχι απλά δεν είχα κάνει σχέση με αγόρι. Γενικά, μέχρι τα 18 μου δεν είχα καν φιλήσει ποτέ άνθρωπο, δεν είχα καμία ερωτική επαφή. Από επιλογή μου συνέβαινε αυτό. Δηλαδή, υπήρχαν αγόρια που θα μπορούσα, αν θέλεις, να κάνω κάτι αν ήθελα. Γνώριζα δηλαδή ότι τα ελκύω και ότι έχουν ενδιαφέρον για μένα, αλλά από τη δική μου μεριά δεν πήγε ποτέ παρακάτω. Πολύ συνειδητά. Δηλαδή, ήξερα ότι δεν βιώνω έλξη απέναντί τους και άρα όχι. Είχα βέβαια κάποια κορίτσια που μου άρεσαν στο Λύκειο, αλλά τότε κάπως νομίζω δεν είχα ανοίξει γενικά τη σεξουαλικότητα σαν κομμάτι μέσα μου. Όχι τόσο πολύ το να προσεγγίσω ένα κορίτσι, το να προσεγγίσω οποιονδήποτε άνθρωπο ερωτικά. Οπότε δεν έγινε ποτέ κάτι. Ναι, οπότε μέχρι τα 18 μου ήμουν ένα πολύ αποστασιοποιημένο από αυτά τα πράγματα παιδί. Αλλά ναι, ποτέ δεν υπήρξε κάτι με αγόρι. Μέχρι τότε. Η πρώτη σου επαφή ήταν με γυναίκα, η πρώτη Ναι. σου επαφή? Το πρώτο μου φιλί, η πρώτη μου ερωτική συναναστροφή γενικά ήταν με κοπέλα, ναι. Περιγράψε μου λίγο αυτό το σκηνικό. Να το περιγράψω. Κοίταξε να δεις. Ήταν ένα άτομο το οποίο γνώριζα ότι ήταν λεσβία, το οποίο σίγουρα βοήθησε στο να μου δοθεί και εμένα ένα πάτημα, ας πούμε, να το πάω παρακάτω. Εννοείται ότι τότε δεν είχα βιώσει το κομμάτι του «Όχι, τι μου συμβαίνει, μου αρέσει ένα κορίτσι», δηλαδή πώς να το πω, να βιώνω άρνηση από μόνη μου και να βάλω ένα τέρμα στον εαυτό μου ότι ξέρω εγώ, ναι, σ' αρέσει ένα κορίτσι, αλλά δεν μπορεί να σου συμβαίνει αυτό. Το ήξερα, το είχα πάρει πολύ ψύχραιμα, μου άρεσε κτλ. Η πρώτη φορά που έγινε, ας πούμε, κάτι και φιληθήκαμε, ας πούμε, οτιδήποτε, ήταν γενικά πρωτόγνωρη για μένα. Οπότε δεν θα σου πω ότι ήταν πρωτόγνωρη επειδή έγινε με κοπέλα. Ήταν πρωτόγνωρη γενικά σαν εμπειρία γιατί δεν το είχα ξαναβιώσει. Ήταν συνειδητό όμως, δηλαδή ήθελες να το κάνεις, δεν είναι ότι έγινε και λες «Όχι, τι έγινε τώρα». Όχι, ήταν πολύ συνειδητό. Ήμουν και σε μια μεγαλύτερη ηλικία, δηλαδή ήμουν ενήλικη, είχα κλείσει τα 18, είχα τελειώσει το σχολείο. Έγινε πολύ συνειδητά, ήταν όμορφο.
Ήταν έτσι όπως ήθελα να είναι και γι' αυτό το λόγο το κράταγα, ας πούμε, γιατί στο μυαλό μου ήταν μια στιγμή που ήθελα να τη ζήσω όντως με έναν άνθρωπο που να μ' αρέσει. Δεν ήθελα να το κάνω απλά για να φύγει από τη μέση και έτσι το έκανα. Και μετά από αυτό το πρώτο φιλί, τι έγινε μετά? Λοιπόν, μετά μπήκαμε κατευθείαν στα βαθιά. Ακολούθησε η πρώτη μου σχέση, η οποία είχε διάρκεια περίπου 2 χρόνων. Εκεί λοιπόν εξερεύνησα τη σεξουαλικότητά μου γενικότερα. Όχι το αν είμαι λεσβία ή όχι, το ότι είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι σεξουαλικά ενεργός. Και ναι, μετά από αυτό η αλήθεια είναι ότι, εντάξει, δεν θα συζητήσουμε ότι είχα κατασταλάξει ότι αυτό είμαι τέλος, το βιώνω αυτή τη στιγμή, μου φαίνεται οικείο, μου φαίνεται αυτό που θα έπρεπε να είναι. Όταν χώρισα λοιπόν από την πρώτη μου σχέση, τότε παραδόξως είναι η περίοδος που έκανα κάτι πρώτη φορά με αγόρι. Όχι επειδή ήθελα να τεστάρω κάτι, γνώριζα πολύ καλά ότι δεν μου αρέσουν τα αγόρια. Απλά επειδή ήμουν σε μια γενικότερη κατάσταση έτσι, που είχα λίγο αφήσει ανοιχτούς τους οριζοντές μου και ήθελα απλά να περάσω καλά, λέω ότι ας το κάνουμε κι αυτό. Χωρίς πολύ να το σκεφτώ έτσι, απλά βγήκε εκείνη την ώρα, το έκανα, βεβαιώθηκα 100% ότι δεν μου αρέσουν τα αγόρια. Αλλά ναι, είχα κάποιες εμπειρίες τότε με μερικά αγόρια, ας πούμε, κτλ. Ήταν και η πρώτη φορά που έκανα σεξ με αγόρι, το οποίο πήγε μέτρια, θα έλεγε κανείς. Ήταν μια στιγμή που ήμουν λίγο μεθυσμένη, ήμουν σε πάρτι, είχα μόλις χωρίσει, οπότε ήθελα λίγο έτσι απλά να ξεχαστώ κτλ, να ξεδώσω, ας πούμε. Και ναι, εκεί έκλεισε το κομμάτι ότι πραγματικά δεν μου αρέσουν με τίποτα τα αγόρια, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν νιώθω καμία έλξη, οριακά νιώθω αποστροφή, σεξουαλικά πάντα. Τι είναι αυτό που απολαμβάνει σε μια σχέση με γυναίκα σε σύγκριση με έναν άντρα? Η σχέση, η επαφή. Ναι. Λοιπόν, δεν ξέρω αν είμαι το κατάλληλο άτομο να ρωτήσεις, να με βάλεις να κάνω μια σύγκριση, γιατί πρώτον δεν έχω υπάρξει σχέση με άντρα. Τώρα, αν με ρωτάς για την ερωτική επαφή με έναν άντρα, προσωπικά επειδή δεν βιώνω, όπως είπα και πριν, καμία έλξη για οποιοδήποτε άντρα. Δεν μπορώ να το συγκρίνω, αλλά θα ήθελα να πω ίσως ότι θεωρώ ότι, όχι απαραίτητα με μια γυναίκα, αλλά με μια φιλικότητα, ας πούμε, θεωρώ ότι υπάρχει ίσως μια βαθύτερη και πιο αβίαστη επικοινωνία και κατανόηση σε πολλά πράγματα. Σίγουρα εκλείπει το στοιχείο του να μπει στο τρυπάκι, να υπάρχουν ρόλοι, να πέσει στην παγίδα του διπόλου ουσιαστικά μέσα σε μια σχέση. Και νομίζω ότι είναι διαφορετική σίγουρα η δυναμική. Αυτό. Όταν άρχισες να συνειδητοποιείς, ήσουν κατευθείαν ανοιχτή με τους φίλους σου, το είπες? Ναι, ήμουν πάντα ανοιχτή με τους φίλους μου. Βασικά οι φίλοι μου το γνώριζαν και πριν μπω στην πρώτη μου σχέση, πριν υπάρξει πρώτη μου επαφή ουσιαστικά με κοπέλα. Ήμουν πολύ ανοιχτή, το συζητούσα. Στην αρχή το παρουσίαζα σαν να υπάρχει και μία αμφιβολία ότι ίσως είμαι μπάι, ας πούμε. Πιο πολύ όχι επειδή το πίστευα, απλά επειδή μου ήταν ίσως παρουσιαζόταν πιο εύπεπτο στο να το πω στους φίλους μου κτλ. Επειδή ποτέ κανείς δεν είχε κάποια αρνητική αντίδραση. Δεν ήταν ποτέ κανείς επικριτικός, κανείς δεν μου είπε το κλασικό μήπως. Ναι, αλλά δεν το έχεις δοκιμάσει. Ίσως πρέπει να το δοκιμάσεις για να σιγουρευτείς κτλ. Όλοι το δέχτηκαν πολύ εύκολα, νομίζω το ήξεραν κιόλας. Δηλαδή, κανείς δεν ξεπλάγινε όταν το είπα. Οπότε δεν βίωσα από τον τότε περίγυρό μου καμία περίεργη αντίδραση. Ήταν όλοι πολύ κομπλέ απέναντι σε αυτό το θέμα. Ήταν πολύ, πολύ καλή. Η οικογένειά σου? Η οικογένειά μου είναι ουσιαστικά ο μοναδικός κύκλος στον οποίο έκανα ένα ουσιαστικά coming out. Γιατί όντως δεν το γνώριζαν. Και ήταν μεν επιλογή μου να το κάνω, αλλά κάπως στριμώχτηκα κιόλας. Γιατί εκείνη την περίοδο που είχα την πρώτη μου σχέση, εγώ γενικά με τους γονείς μου είχα μια πολύ στενή επαφή. Τα λέγαμε όλα και με τη μαμά μου και με τον μπαμπά μου. Κυρίως με τη μαμά μου. Τα συζητούσαμε όλα, τα πάντα, όλες μου τις ανησυχίες, γνώριζα τα πάντα για τη ζωή μου, όλους μου τους φίλους. Οπότε όταν ξαφνικά βρέθηκα σε μια θέση όπου εγώ έλειπα συχνά από το σπίτι, κοιμόμουν σε διαφορετικά μέρη και της έλεγα μία είμαι στην τάδε φίλη μου, μία είμαι στην άλλη. Εκείνη προφανώς κατάλαβα ότι κάτι συμβαίνει και κάτι κρύβω. Και ο μπαμπάς μου πρώτος πήρε την πρωτοβουλία να με ρωτήσει ότι Αλεξάνδρα, ξέρω εγώ, κάτι μου κρύβεις, θέλω να μου το πεις. Και του λέω: ωραία, πάμε να πιούμε ένα καφέ, να στα πω όλα. Και πήγαμε για κρέπα συγκεκριμένα. Παρήγγειλα την κρέπα μου, την οποία την είχα και την κοιτούσα, την άφηνα να λιώνει μπροστά μου. Δεν είχα αγγίξει ούτε κομμάτι. Και του είπα ότι θέλω να σου πω κάτι, έχω μια σχέση. Και μου λέει ο μπαμπάς μου: εντάξει, παιδί μου, πού είναι το κακό, το ξέρουμε? Και
Και του λέω, δεν είναι είναι η... Και ο πατέρας μου είπε την επική τότε ατάκα, είναι είμαι ήττα ή είμαι όμικρον γιώτα. Και του λέω ότι μπαμπά είναι είμαι ήττα, ξέρω εγώ, είναι κοπέλα. Ήταν πολύ cool στην αρχή. Είχε πολύ ήπια αντίδραση. Με ρώτησε πράγματα για αυτή, μου λέει πόσο χρονών είναι, από πού είναι κτλ. Με τι ασχολείται. Του λέω κι εγώ. Μπαίνουμε στο αμάξι, γυρνάμε λίγο σιωπηλή. Λίγο καθένα στο κεφάλι του. Και του λέω ότι ξέρω εγώ, μην το πει στη μαμά. Το μόνο που θέλω είναι να μην το πει στη μαμά. Και μετά από 2 μέρες η μαμά το γνωρίζει. Και έρχεται κοντά μου, μου λέει ότι. Το κατάλαβα ότι κάτι ήξερε, γιατί φάνηκε. Εσύ γιατί δεν ήθελες να το μάθει η μητέρα σου? Γιατί δεν ήθελα να το μάθει η μητέρα μου. Παρόλο που ήμουν πάρα πολύ κοντά με τη μαμά μου και ήξερα ότι δεν είναι ένα ιδιαίτερα στενόμυαλο άτομο, ήξερα ότι αν πρόκειται για μένα δεν θα το πάρει πολύ καλά. Κάπως είχα το προαίσθημα. Η οποία μαμά μου στο παρελθόν με είχε ρωτήσει, όταν ήμουν γύρω στα 16-17, μου είχε πει ότι «Σ' αρέσει κανένα αγόρι?» Της λέω «Όχι». «Σ' αρέσει κανένα κορίτσι?» Της λέω «Ρε μαμά, όχι». Και εγώ κάπως θόλωσα τα νερά τότε. Οπότε για κάποιο λόγο δεν ένιωθα πολύ, όχι ασφαλής. Δεν περίμενα ότι θα με φερθεί άσχημα, θα με πετάξει στο σπίτι, κάτι τέτοιο. Απλά ένιωθα πιο άνετα να το μοιραστώ με τον μπαμπά μου και με το χρόνο μου να το επεξεργαστώ και να το πω και στη μαμά μου. Προφανώς ο μπαμπάς μου δεν μπόρεσε να το κρατήσει αυτό, της το είπε. Οπότε ουσιαστικά εκείνη ήρθε και μου είπε ότι ξέρω ότι έχει σχέση με κοπέλα κτλ. Της λέω: Ωραία, θες να με ρωτήσεις κάτι? Η μαμά μου τότε νομίζω ότι το πήρε τόσο στραβά γιατί με κάποιο τρόπο ενώ το γνώριζε, το είχε θάψει λίγο μέσα της και είχε τόσο άρνηση απέναντι σε αυτό, που κάπως έπεσε από τα σύννεφα όταν όντως το έμαθε. Εντάξει, μου είπε κάποια πράγματα τα οποία ήταν λίγο πληγωτικά για ένα παιδί 18 χρονών κτλ. Ή και τώρα μπορεί να πληγωνόμουν αν τα άκουγα πρώτη φορά. Αλλά ήξερα ότι θέλει το χρόνο της, της τον έδωσα. Περάσαμε ένα χρόνο που ήταν πολύ άσχημος μεταξύ μας. Δηλαδή από εκεί που ήμασταν έτσι, ξαφνικά αποστασιοποιηθήκαμε πάρα πολύ. Εγώ έλειπα συνέχεια από το σπίτι, φρόντιζα να είμαι στην αδερφή μου που τότε δεν έμενε στο πατρικό μου. Γενικά απομακρυνθήκαμε πολύ. Να σε ρωτήσω κάτι. Οι λόγοι που η μητέρα σου το πήρε έτσι λίγο βαρέως, ήταν κοινωνικοί λόγοι, δεν ήθελε προς τα έξω να βγει αυτό? Η μητέρα μου, έχοντας μεγαλώσει σε ένα χωριό, σε επαρχία, στο Αγρίνιο κοντά, ουσιαστικά είχε πολύ στο μυαλό της την ανησυχία της κοινωνικής κατακραυγής. Δηλαδή, από τα λόγια που μου είπε κιόλας είναι ότι τι θα πει η γειτονιά, ας πούμε. Που μένω σε πόλη, δεν είναι ότι έμενα σε ένα πολύ κλειστό κοινωνικά περιβάλλον κτλ. Παρ' όλα αυτά την ανησυχούσε πάρα πολύ. Θεωρώ ότι κυρίως η ανησυχία της ήταν ότι πρώτον, τι θα πει το υπόλοιπο σόι μας και η οικογένειά μας, και δεύτερον, τι θα πει η γειτονιά. Η οποία γειτονιά δεν ξέρω πώς θα το μάθαινε, δεν ξέρω τι είχε στο μυαλό της, αλλά αυτό την ανησυχούσε κυρίως, πιστεύω. Και σε δεύτερη μοίρα, αν εγώ είμαι καλά. Γιατί είχε συνδέσει το γεγονός ότι εγώ απουσίαζα πάρα πολύ από το σπίτι, δεν μοιραζόμουν πράγματα με το ότι κάτι κακό συμβαίνει. Γιατί δεν γνώριζε. Οπότε δεν την κατηγορώ απαραίτητα. Αντιλαμβάνομαι ότι λόγω του πλαισίου στο οποίο μεγάλωσε και τις ανησυχίες που μπορεί να έχει ένας γονιός για το παιδί του, δεν το καταλάβαινε, είχε άγνοια. Φοβόταν πιο πολύ την άγνοιά της, πιστεύω, παρά το ότι συνέβαινε στην πραγματικότητα. Αυτό. Σε κόσμο καινούργιο που γνωρίζεις, το λες? Ναι. Γενικά, επιλέγω οι συναναστροφές μου να είναι τέτοιες, όσο μπορώ πάντα, ώστε να μην έχω ποτέ το φόβο του αν θα πω ότι είμαι λεσβία, πώς θα αντιδράσει κάποιος. Να ξέρω ότι αυτό θα είναι κάτι το οποίο είτε θα αναφερθεί πάνω στη συζήτηση, δηλαδή δεν λέω «Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, είμαι λεσβία», αλλά πάνω στην κουβέντα σίγουρα θα αναφερθεί μιλώντας για τη ζωή μου κτλ. Και γενικά δεν έχω βιώσει περίεργες αντιδράσεις, τουλάχιστον από άτομα της ηλικίας μου και άτομα τα οποία δεν συγκαταλέγονται στο οικογενειακό μου περιβάλλον. Να σου ρωτήσω κάτι άσχετο τώρα με αυτό που λέμε. Παρακαλώ. Μια ερώτηση... Παγίδα. Όχι. Έκπληξη. Πού γνωρίζονται τα ζευγάρια των γυναικών? Λοιπόν, θα μιλήσω για την προσωπική μου εμπειρία, η οποία δεν είναι πολύ μεγάλη στο θέμα γνωριμιών, γιατί στην ουσία έχω κάνει λίγες γνωριμίες. Η πρώτη μου σχέση και η πρώτη μου άρα γνωριμία με το άτομο στο οποίο βρέθηκα μετά σε σχέση έγινε σε ένα πολύ άκυρο περιβάλλον, έγινε σε ένα χωριό, στις διακοπές μου. Ήταν οικογενειακό άτομο μιας τότε φίλης μου, οπότε αυτό θα το θέσω λίγο στην άκρη. Ήταν μια κοινή γνωριμία που θα μπορούσε να συμβεί με τον οποιοδήποτε. Γενικότερα πιστεύω ότι σίγουρα ένας χώρος γνωριμιών για όλους, αλλά και για queer άτομα, είναι το Tinder και γενικά τα apps γνωριμιών. Γιατί κάπως ξεκαθαρίζεις από την αρχή ότι
ενδιαφέρομαι για αυτή την ομάδα ατόμων, ας πούμε, οπότε δεν περιπλέκονται τόσο πολύ τα πράγματα και είναι λίγο πιο σαφές το κοινό στο οποίο απευθύνεσαι. Σίγουρα υπάρχουν και queer χώρες στους οποίους μπορούν να πραγματοποιηθούν γνωριμίες, ενώ αναφέρομαι σε μαγαζιά, που είναι γνωστό, ας πούμε, ότι αυτά τα μέρη όχι απαραίτητα είναι strictly queer, ας πούμε, αλλά μαζεύουν queer κόσμο. Αυτό, ναι, από τη δική μου εμπειρία τουλάχιστον αυτό. Και κατά τα άλλα, όπως μπορείς να συνάψεις μια οποιαδήποτε γνωριμία, απλά υπάρχοντας και βγαίνοντας έξω στον κόσμο. Υπάρχουν κάποια σημάδια που καταλαβαίνεις ότι μια γυναίκα είναι λεσβία? Ναι. Υπάρχει όπως κώδικας επικοινωνίας? Ναι, υπάρχει. Κώδικας επικοινωνίας δεν ξέρω απαραίτητα, αλλά υπάρχουν σημάδια. Δεν θέλω να το πάω τόσο στερεοτυπικά το θέμα και να πω ότι βλέπεις μια θηλυκότητα με πιο, ξέρω εγώ, στερεοτυπικά αρενοπή παρουσία και άρα είναι λεσβία. Από τις προσωπικές εμπειρίες. Αλλά από μένα προσωπικά ναι, επειδή γενικότερα τα άτομα που με έλκουν κατά βάση είναι άτομα τα οποία έχουν μια πιο masculine, ας πούμε, εμφάνιση, να το πω έτσι, και mannerisms κτλ. Κατά 80%, 90% δεν έχω πέσει έξω σχετικά με το ότι θα είναι queer. Δεν ξέρω απαραίτητα αν θα είναι λεσβίες, αλλά ότι θα είναι queer. Τώρα, γενικά, ναι, υπάρχουν κάποια σημάδια, αλλά δεν θέλω και να το τοποθετήσω τόσο πολύ σε στερεοτυπικό πλαίσιο. Αλλά ναι, εγώ προσωπικά, αν με ρωτάς όσες φορές έχω υποθέσει για κάποιο άτομο ότι είναι queer, είναι. Οπότε, μάλλον, κάτι σκέφτομαι καλά. Οπότε δεν είχες ποτέ άσχημες αντιδράσεις από γυναίκες που προσέγγισες, που μπορεί να μην ήταν... Όχι, γιατί θεωρώ ότι κιόλας, πάλι όταν αναφερόμαστε σε θηλυκότητες, κατά βάση, δεν θα είναι παραβιαστικός ο τρόπος που θα προσεγγίσω εγώ, ας πούμε, ένα άλλο άτομο. Οπότε, για ποιο λόγο να προσβληθεί και για ποιο λόγο να έχουμε μια κακή εμπειρία. Δηλαδή, αν απλά δεν ενδιαφέρεται, όσο γίνεται με ευγένεια και πάντα στα όρια της συνένεσης και της όμορφης ανθρώπινης επικοινωνίας, δεν υπάρχει λόγος. Το λέω γιατί οι άντρες, όταν κάποιος γκέι μπορεί να τους την πέσει, μπορούν να αντιδράσουν άσχημα. Ναι, γενικότερα στους άντρες υπάρχει πιο έντονο το κομμάτι του να θυχτεί η αρενοπότητά τους και ο ανθρισμός τους. Επίσης, θεωρώ ότι γενικότερα είναι πολύ πιο εύκολο να γίνει ένας άντρας παραβιαστικός από εμπειρία όλων. Νομίζω είναι καθολική εμπειρία αυτό. Οπότε και από την πλευρά του δέκτη που θα δεχτεί το πέσιμο και από την πλευρά αυτού που θα κάνει το πέσιμο, είναι λίγο πιο λεπτά τα όρια του να γίνει κανείς παραβιαστικός ή, χωρίς να γίνει το άλλο άτομο παραβιαστικό, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είναι συμφιλειωμένος με την αρενοπότητά του, να νιώθει ότι θίγεται και ότι απαραίτητα πρέπει να το διώξει μακριά του αυτό, γιατί ξαφνικά μου την πέφτει γιατί υποθέτεις ότι είμαι γκέι, ας πούμε, και άρα θίγομαι και αντιδράω άσχημα. Εσύ μπήκες ποτέ στη διαδικασία να καταπιέσεις μέρος της θηλυκότητάς σου για να βγάζεις έξω μια εικόνα λεσβίας περισσότερο? Ναι, όχι καθόλου, γιατί ίσως σε πολλών το μυαλό λεσβία σημαίνει και πιο αρενοπή παρουσία, σύμφωνα πάντα με το τι θεωρείται κοινωνικά αρενοπό και θηλυκό, είναι πολύ λεπτή η γραμμή. Αλλά στερεοτυπικά, σαν, πώς να το πω, η θηλυκότητα, όπως αντιλαμβάνεται στερεοτυπικά, με την έννοια του, δεν ξέρω, μακιγιάζ, μακριά μαλλιά, διαφορετικό ντύσιμο κτλ. Ποτέ δεν έχω νιώσει ότι πρέπει να το καταπιέσω, να το αλλάξω, να το φέρω σε διαφορετικά μέτρα, έτσι ώστε να φαίνομαι πιο λεσβία. Δηλαδή, νομίζω ότι πρώτον δεν έχω την ανάγκη να φαίνομαι λεσβία, γιατί δεν υπάρχει, πώς να το πω, δεν υπάρχει παρουσία είσαι έτσι και έτσι, ίσον λεσβία. Είναι ένα φάσμα το οποίο περιλαμβάνει πάρα πολλά πράγματα. Οπότε, όχι, δεν έχω νιώσει την ανάγκη να βάλω σε ένα καλούπι τον εαυτό μου για να ταιριάζει με αυτόν τον όρο, γιατί στο μυαλό μου δεν υπάρχει εικόνα λεσβία. Οπότε, όχι. Έχεις σχέση τώρα? Ναι, έχω σχέση τώρα, η οποία μπορεί και να βρίσκεται στο χώρο μαζί μας. Η σχέση. Ναι. Έχω σχέση. Το καταλάβαμε. Το καταλάβαμε. Ποια είναι η δυναμική σε ένα γυναικείο ζευγάρι? Υπάρχει διάκριση ανδρικού-γυναικείου ρόλου? Λοιπόν, Συνήθως είναι μια πολύ συνηθισμένη άποψη. Είναι μια πολύ εύστοχη ερώτηση, γιατί πρόσφατα κιόλας κλήθηκα να απαντήσω σε κάτι αντίστοιχο.
Υπάρχει γενικότερα η παρανόηση ότι πρέπει μια queer σχέση να μπει στα πλαίσια μιας ετεροκανονικής σχέσης. Και μιας και στο μυαλό πολλών σχέση σημαίνει άντρας-γυναίκα, κρίνουν ότι υπάρχει ανάγκη να βάλουν δύο άτομα τα οποία δεν ανήκουν στο δίπολο απαραίτητα του άντρα-γυναίκα και να ορίσουν ότι μάλλον σε αυτή τη σχέση που βλέπω ένα πιο αρενοπό άτομο και ένα πιο θηλυπρεπές, σύμφωνα με το πώς είναι κοινωνικά, πώς αντικατοπτρίζεται κοινωνικά αυτό, να τα θέσουμε σε αυτούς τους δύο ρόλους. Αλλά ουσιαστικά για μένα αυτό είναι ξεκάθαρα η άποψη ότι δεν ισοδυναμεί μια queer σχέση με μια ετεροκανονική. Και άρα πρέπει να την εντάξω αυτό το καλούπι, γιατί διαφορετικά δεν υφίσταται. Δεν μπορεί να μην υπάρχουν ρόλοι αρσενικό, θηλυκό. Που στην προκειμένη το νόημα είναι ακριβώς αυτό, ότι δεν υπάρχει αρσενικό και θηλυκό. Αυτό είναι όλο το ζουμί της υπόθεσης, ας πούμε. Με την κοπέλα σου, όταν είσαι σε δημόσιο χώρο, νιώθεις ασφαλής να είσαι εκδηλωτική ερωτικά, να φιλιέστε, να κρατιέστε χέρι-χέρι? Λοιπόν, αρχικά να διευκρινίσω ότι ο όρος, ας πούμε, κοπέλα στην προκειμένη, αυτό ίσως το αναλύσουμε και αργότερα, αλλά πάλι τίθεται σε αμφισβήτηση, γιατί όταν, ας πούμε, δηλώνω ότι είμαι λεσβία και έχω σχέση, αυτό που γίνεται αντιληπτό είναι ότι είμαι μια κοπέλα. Δεν είμαι κοπέλα, είμαι με ένα άτομο το οποίο σίγουρα δεν είναι άντρας, αλλά είναι ένα άτομο το οποίο δεν συγκαταλέγεται απαραίτητα και πάλι, όπως είπα και πριν, στο δίπολο, άντρας-γυναίκα, είναι κάπου στο ενδιάμεσο ή κάπου εκτός αυτού. Οπότε το άτομο με το οποίο είμαι μαζί, επιλέγουμε γενικά να μην κρυβόμαστε υπό καμία συνθήκη. Είμαστε ανοιχτά έξω, όπως θα ήμασταν και σε έναν χώρο που νιώθουμε safe. Το αν ορισμένες φορές έχουμε νιώσει ότι μπορεί να απειλούμαστε από τον περίγυρό μας την προκειμένη στιγμή και να έχουμε βιώσει κάποιο φόβο ή να έχουμε νιώσει άβολα, σίγουρα συμβαίνει, συχνά. Αλλά παρόλα αυτά δεν έχουμε μπει ποτέ στο τρυπάκι να κρύψουμε τη σχέση μας για να μην νιώσει κάποιος δίπλα μας άβολα. Αν ποτέ το έχουμε κάνει, είναι μόνο για τη δική μας ασφάλεια, θεωρώ. Αν το λέω σωστά. Ναι. Είχατε ποτέ ομοφοβικά περιστατικά? Ναι. Δεν έχουμε δεχτεί ποτέ σωματική επίθεση. Αν εξαιρέσουμε, τώρα που το θυμάμαι, κάποια στιγμή που στο Pride κιόλας, που υποτίθεται ότι είναι ένα safe χώρος κτλ., υπήρξε ένας άντρας ο οποίος ήρθε πολύ κοντά μας και μας άγγιξε και αναγκαστήκαμε να έρθουμε σε σωματική τριβή μαζί του για να τον αποφύγουμε. Δηλαδή, ουσιαστικά τον σπρώξαμε για να φύγει. Κατά τα άλλα, από άποψη σχολείων, κοιταγμάτων, σχολιασμού πίσω από την πλάτη μας ή και μπροστά μας, ναι, έχουν υπάρξει πολλά περιστατικά, δυστυχώς. Σε επαγγελματικό και κοινωνικό επίπεδο, έχεις συναντήσει εμπόδια λόγω του γεγονότος της λεσβία? Όχι. Γενικότερα, επειδή δουλεύω μόνη μου, κάνω τη δουλειά μου στο σπίτι μου, κάνω τατού στο σπίτι, οπότε δεν έχω συναδέλφους, δεν έχω εργοδότη κτλ. Δεν έχω να λογοδοτήσω σε κανέναν. Δεν βιώνω κανένα πρόβλημα όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Έχει χρειαστεί όμως, πρόσφατα κιόλας, σε ένα επαγγελματικό περιβάλλον που βρισκόμουν και ήμουν μαζί με τη σχέση μου, να μην δηλώσουμε ανοιχτά ότι είμαστε μαζί. Οπότε, ναι, κατά μία έννοια. Πρόβλημα δεν μου δημιούργησε γιατί δεν το είπα. Τώρα το αν θα το έλεγα, αν θα δημιουργούσε πρόβλημα, είναι υποθετικό σενάριο, δεν το ξέρω. Αλλά επειδή έκρινα ότι για μένα δεν είναι ούτε ασφαλές, ούτε εξυπηρετεί κάποιο σκοπό το να το κάνω, δεν το έκανα. Δεν έχεις απορριφθεί από μια δουλειά γιατί όχι, ποτέ. Οι πιο άκυρες προσβλητικές ερωτήσεις που σου έχουν κάνει όταν μαθαίνουν ότι είσαι λεσβία? Λοιπόν, οι πιο άκυρες, μη διακριτικές και προσβλητικές ερωτήσεις. Και εν συνέχεια, τι δεν πρέπει να ρωτάς? Τι δεν πρέπει να ρωτάς. Λοιπόν, σίγουρα αυτό που με ρώτησες πριν, είναι κάτι το οποίο καλό θα ήταν να αποφεύγεται γενικά στην ερώτηση. Ποια είναι ο άντρας και ποια είναι η γυναίκα στη σχέση. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά δεν ξέρω καν πού αποσκοπεί, δεν ξέρω ποιο είναι το σκεπτικό πίσω από αυτήν την ερώτηση. Μην το ρωτάτε. Επίσης, είναι πολύ αδιάκριτο νομίζω για τον καθένα να το ρωτάμε τι κάνει και τι δεν κάνει όσον αφορά το σεξ. Ποιος είναι ο ρόλος του στο σεξ, τι θέση αναλαμβάνει κτλ. Το οποίο πάλι δεν πρέπει να είναι καν συγκεκριμένο. Οπότε πάλι δεν αποσκοπεί πουθενά. Άρα, εκτός αν ενδιαφέρεσαι να κάνεις σεξ με το συγκεκριμένο άτομο, καλό θα ήταν να μην ρωτάς τι κάνει και τι δεν κάνει. Αυτό κυρίως θα έλεγα. Σου έχουν κάνει τέτοιες ερωτήσεις? Ναι.
Και γενικά, όσον αφορά το σεξ, επειδή νομίζω ότι είναι ένα θέμα το οποίο διαγείρει την περιέργεια πολλών ανθρώπων, έχω ερωτηθεί όντως τι ρόλο αναλαμβάνω στο σεξ κτλ. Και εννοείται ότι δεν θα μπω στην διαδικασία να το εξηγήσω όταν κρίνω ότι δεν χρειάζεται. Και σίγουρα, όπως είπα και τις προάλλες, μου έγινε η ερώτηση, άρα το άτομο με το οποίο είσαι σε σχέση είναι ο άντρας και επειδή εσένα σε βλέπω πιο θηλυκή, εσύ είσαι η γυναίκα, ας πούμε. Αυτό. Ποια στερεότυπα θα ήθελες να ξεκαθαρίσεις σχετικά με τις ομόφυλες σχέσεις μεταξύ των γυναικών? Λοιπόν, ας πούμε, να σου πω ένα ναι. στερεότυπο. Τώρα, οι άντρες έχουν φαντασίωση να βρεθούν πάντα ανάμεσα σε δύο γυναίκες, ένα ζευγάρι γυναικών. Που αυτό Ναι. δεν παίζει και δεν υπάρχει ποτέ, έτσι. Ακριβώς. Σύμφωνα με αυτά που μου λες. Λοιπόν, αυτό που θέλω να διευκρινίσω στην προκειμένη είναι ότι είμαι σίγουρη ότι συμβαίνει αυτό, το γνωρίζω. Και γενικότερα, ένας λόγος για τον οποίο θέλω να χρησιμοποιείται και να ακούγεται η λέξη λεσβία είναι ότι έχει για κάποιο λόγο σεξουαλικοποιηθεί και δαιμονοποιηθεί πάρα πολύ στην κοινωνία. Και πολλοί άνθρωποι, ειδικότερα άντρες φαντάζομαι, όταν ακούν τη λέξη λεσβία, τη συγχέουν και κατευθείαν το μυαλό τους πάει στο σεξουαλικό κομμάτι, αγνοώντας όλο το υπόλοιπο που μπορεί να προκύπτει με αυτό. Θέλω να πω ότι ναι, είναι φαντασίωση ενδεχομένως ενός άντρα να βρεθεί ανάμεσα σε δύο γυναίκες, αλλά σίγουρα αυτές οι δύο γυναίκες δεν έχουν ποτέ σκεφτεί να βάλουν έναν άντρα ανάμεσά τους, γιατί ο σκοπός είναι να μην υπάρχει άντρας, να λείπει, να απουσιάζει, να μην υπάρχει. Αυτό. Οκ, το κάνεις σαφές. Εσύ καθ' όλη αυτή την πορεία σου αμφισβήτησες ποτέ το σεξουαλικό σου προσανατολισμό? Είπες Όχι. ότι μπορεί και να μην είναι, ρε παιδί μου, να είναι φάση. Όχι, ήμουνα πολύ συνειδητοποιημένη για να μην πω από τα 13 μου, από τα 14-15 ήμουν πολύ σίγουρη, δεν το αμφισβήτησα ποτέ. Είμαι τώρα 22, δεν το έχω αμφισβητήσει, δεν νομίζω να το αμφισβητήσω ποτέ. Είναι κάτι που απλά το γνώριζα πάντα, δεν πέρασα καμία περίοδο αναζήτησης του θέματος. Αυτό το γνώριζα. Πιστεύεις ότι η στάση της κοινωνίας απέναντι στα LGBTQ άτομα έχει βελτιωθεί τα τελευταία χρόνια ή έχουμε ακόμα πολύ δρόμο? Όχι, πιστεύω ότι έχουμε πάρα πολύ δρόμο και το έχω βιώσει, επειδή έχω όντως μιλήσει με ανθρώπους που δεν ανήκουν στην κοινότητα και πιστεύουν ότι έχουν βελτιωθεί τα πράγματα, χωρίς να έχουν προσωπική εμπειρία πάνω στο κομμάτι. Όπως είπα και πριν, δεν μπορούμε να υποστηρίζουμε ότι υπάρχει βελτίωση όταν θα βγω από το σπίτι με τη σχέση μου, για παράδειγμα, και θα βιώσουμε ομοφοβία στο 99% των φορών που θα βγούμε από το σπίτι. Άρα, όχι, δεν πιστεύω ότι υπάρχει βελτίωση. Έχουμε πάρα πολύ δρόμο και ελπίζω όσο ζω να τη δω αυτή τη βελτίωση, αν και το θεωρώ δύσκολο. Λίγο απεσιόδοξο αυτό, αλλά δεν κάνω. Η γνώμη σου για το Pride ποια είναι? Λοιπόν, έχω παρευρεθεί στο Pride όσες φορές έχω μπορέσει. Τα τελευταία 3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, έχω παρευρεθεί. Ναι, θεωρώ ότι 100% πρέπει να γίνεται το Pride. Είναι μια πολύ όμορφη διαδήλωση. Το μόνο που θα ήθελα να, ας πούμε, όχι απαραίτητα προσθέσω, αλλά να εκφράσω ένα μικρό παράπονο, θα ήταν ότι θα ήθελα να έχει πιο πολύ τη μορφή διαδήλωσης και εξέγερσης, όντας παράλληλα ένα όμορφο και μια θετική χρειά event μέσα σε άλλα, αλλά να μην χάνει τη μορφή της διαδήλωσης, γιατί ουσιαστικά αυτό είναι. Είναι διαδήλωση, είναι πορεία, δεν είναι καθαρά πάρτι. Αυτό. Φαντάζεσαι τον εαυτό σου στο μέλλον με παιδιά, σχέση παντρεμένη, δεν λέω, εντάξει, και δεν χρειάζεται. Ναι, η αλήθεια είναι ότι τον τελευταίο χρόνο, θα έλεγα, δεν ξέρω αν χτυπάει το μητρικό μου ένστικτο ή αν απλά μεγαλώνω, αλλά νομίζω ότι στο μέλλον, γιατί σίγουρα τώρα είμαι η ίδια παιδί, δεν θα μπορούσα να αποκτήσω ένα παιδί, αλλά θα μου άρεσε, ναι, θα ήθελα νομίζω 2 παιδάκια. 2 γιατί έχω κι εγώ αδέρφη και θα ήθελα να βιώσει την αδερφική αγάπη κτλ. Αλλά ναι, με φαντάζομαι παιδιά στο μέλλον. Στο πολύ μέλλον. Σε 10 χρόνια από τώρα, ας πούμε. Ίσως και λίγο παραπάνω. Έχεις κάποιες συμβουλές για κορίτσια που μπορεί να νιώθουν το ίδιο με σένα στην αρχή, δηλαδή πράγματα που θα ήθελες να ξέρεις εσύ στην αρχή? Ναι, θα ήθελα να ξέρω ότι, το οποίο βέβαια αν δεν το βιώσουμε μάλλον δεν μπορείς να το γνωρίζεις, αλλά θα ήταν πολύ ελπιδοφόρο να το ήξερα, ότι δεν είναι καθόλου δύσκολο να αγαπηθείς, ερωτικά εννοώ πάντα, και να βιώσεις συντροφικότητα κτλ.
και ότι πραγματικά θα έρθει από μόνο του. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να αγχώνεται, θεωρώ, κανείς γι' αυτό. Και κανένα παιδί που μπορεί να αναρωτιέται για τη σεξουαλικότητά του κτλ. Και να θεωρεί ότι πώς θα βρω εγώ, ας πούμε, κάποιον να είμαι μαζί κτλ. Έρχεται πολύ αβίαστα και πολύ εύκολα. Αυτό ήταν η κυριότερη ανησυχία μου βασικά. Αν θα βιώσω συντροφικότητα με τον τρόπο που έβλεπα ότι το βίωναν, ας πούμε, οι φίλοι μου εκείνο το διάστημα που ήμασταν στο Λύκειο και εγώ δεν το βίωνα. Και έλεγα όλη μου τη ζωή, ας πούμε, θα είναι τόσο δύσκολο. Και πραγματικά δεν ήταν καθόλου δύσκολο. Συμβουλές για coming out. Συμβουλές για coming out, ναι. Θα έλεγα να το κάνεις μόνο αν νιώθεις ότι είσαι σε ένα safe περιβάλλον. Δεν είναι υποχρεωτικό να κάνεις coming out σε καμία περίπτωση, αν δεν νιώθεις την ανάγκη να το κάνεις. Και γενικά χρόνο, να δώσεις χρόνο. Ότι ειδικότερα αν μιλάμε για οικογένεια, coming out στην οικογένεια, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό όταν πάντα αυτό που είπα και πριν, νιώθεις safe και νιώθεις ότι έχεις άτομα απέναντί σου που αργά ή γρήγορα θα σε αποδεχτούν, να δώσεις χρόνο και να μην νιώθεις σε καμία περίπτωση τύψεις και ενοχές για τα συναισθήματα που μπορεί να προκληθούν σε αυτόν που θα το πεις. Δηλαδή, το πώς θα νιώσει κάποιος αυτό που το ανακοινώνεις, από τη στιγμή που το λες και μετά είναι δικό του κομμάτι. Και δεν έχεις κανένα λόγο να νιώθεις εσύ προσωπικά ενοχή. Ούτε για αυτό που είπες, ούτε για αυτό που είσαι, ούτε για τίποτα από όλα αυτά. Η σχέση με τους γονείς σου τώρα είναι εντάξει, δεν σε ρώτησα πριν. Ναι. Λοιπόν, η σχέση με τους γονείς μου τώρα είναι άψογη. Έχουν και οι δύο τέλεια επαφή και με τη σχέση μου. Πηγαίνουμε κανονικά στο σπίτι μαζί, αράζουμε όλοι μαζί, είμαστε τέλεια. Αλλά θέλω να πω ότι δεν έγινε από τη μία μέρα στην άλλη αυτό. Δηλαδή, υπήρξαν στιγμές που όντως βίωσα απελπισία σχετικά με αυτό το θέμα και σκέφτηκα ότι ποτέ ξανά δεν θα έχω την επαφή που είχα, ειδικά με τη μαμά μου. Και ότι δεν θα είμαστε ποτέ τόσο κοντά όσο ήμασταν. Και ευτυχώς αποδείχτηκα τελείως λάθος αυτό. Και τη συγχαίρω γι' αυτό, γιατί πραγματικά έχει κάνει πάρα πολλή δουλειά. Και το αποδέχτηκε, ναι, μεν στο χρόνο της, αλλά πλήρως. Από τη στιγμή που έγινε έτσι η αποδοχή. Από τη μία μέρα στην άλλη, εξαιτίας και ενός περιστατικού που είχε συμβεί τότε, γίναμε πάλι ένα. Ήρθαμε πολύ κοντά, δεν ξανασυζητήθηκε με αρνητικό τρόπο ποτέ. Γενικά τώρα είμαστε τέλεια. Και ήθελα να το αναφέρω αυτό, γιατί είναι πολύ ενθαρρυντικό, θεωρώ, σε γεγονός. Δηλαδή, δεν θέλω να υπάρχει εικόνα μόνο του «το είπα στους γονείς μου και με έδιωξαν από το σπίτι», το οποίο δυστυχώς συμβαίνει και είναι πραγματικότητα. Αλλά υπάρχει και η δική μου πραγματικότητα, που οι γονείς μου είναι πολύ συμφιλιωμένοι και πολύ καλά με αυτό. Και πραγματικά χαίρονται για μένα και που με βλέπουν καλά όπως είμαι στην πραγματικότητα. Είναι κάτι τελευταίο που θέλεις να πεις εσύ, ένα μήνυμα που θέλεις να δώσεις, κάτι οτιδήποτε? Ναι. Θα ήθελα, το ψιλοανέφερα πριν, αλλά νομίζω δεν το ανέλησα όσο θα ήθελα. Θα ήθελα να ακουστεί γενικά η λέξη λεσβία και πραγματικά να αποδαιμονοποιηθεί εντελώς. Γιατί θεωρώ ότι για μένα τουλάχιστον είναι μια ενδυναμωτική λέξη και ένας ενδυναμωτικός όρος. Και δεν θέλω να το πάρει κανείς από εμάς αυτό. Επίσης, θα ήθελα να αναφέρω ότι σε αυτό το κομμάτι, στον όρο λεσβία, ας πούμε, δεν αναφέρεται αυστηρά σε γυναίκες. Έχει να κάνει με θηλυκότητες, οι οποίες μπορεί να μην πέφτουν κάτω από το δίπολο, ας πούμε, και να, όπως είπα και πριν, να βρίσκονται είτε ανάμεσα είτε εκτός, είτε γενικά να μην υφίσταται σαν όρο στο δίπολο τόσο πολύ. Και γενικά ότι, ναι, θα ήθελα να αποσεξουαλικοποιηθεί και να αποδαιμονοποιηθεί σαν όρος και να το χρησιμοποιούμε ευρέως, χωρίς φόβο. Έχει υπάρξει φορά, ας πούμε, που μου έχει γίνει ερώτηση ότι θέλεις να λέω ότι είσαι λεσβία, ας πούμε, ίσως ακούγεται προσβλητικό. Σε καμία περίπτωση δεν είναι προσβολή η λέξη λεσβία. Είναι ένας όρος, ο οποίος περιγράφει αυτό ακριβώς που αναφέρει. Σε αυτό που αναφέρεται, αυτό είναι. Δεν χρειάζεται να το κουκουλώνουμε με άλλες λέξεις για να το κάνουμε να φανεί διαφορετικό από αυτό που είναι. Και έχει δοθεί μεγάλος αγώνας στο όνομα αυτό, στο όνομα λεσβία και γύρω από αυτή τη λέξη. Και το θεωρώ πολύ όμορφο να χρησιμοποιείται ευρέως και να μην καλύπτεται γενικά.